Έναν καιρόν και ένα ζαμάν έσανε 3 έμορφα κορτσόπα. Η Ανούλα, η Κερεκή και η Ανθούλα. Η Άννα, η συγκάτοικος στην οικοδομή, έφαγε το τίαν. Ο κνίγω να μαγειρεύω, έλεγε. Η Ανθούλα επουγάλεψε με. Κνίγω, λέει, άλλο να δεν βάζω. Εγώ όκνησα ασοπολά την ξάπλα. Έτσι πέρα με την απόφαση να εφτάμε έναν κοντινό ταξιδόπο. Και πού θα πάμε? Στο Παρίσι, στη Γαλλία. Άρα έτσι ερχήνεσαν όλοι. Ατσάπαντο θα γίνεται άμα με το παστόν. Θα αφήνεμε και πέρα το αεροπλάνο. Φοβούμαι για κάποιος ζελέδε το και κλέφτε το, γιατί είναι έμορφο, έχει απάνω τη σκυλή το κεφάλι. Για πες, της είπανε δεν θα σ' αφήνανε, αλλά αφού έχει σκυλού κεφάλι σ' αφήνανε. Να θυμάσαι, τσιγκούν. Τόσα παράδεσε πέρα να απεμάς και εδώ κάνε μας να τρώμε ούτε τα λεπλεπίε. Θα ρίσκε κοσάρα στα φάζουμε. Θέλεις κι άλλο, μαμά? Είσαι στεναχωρημένη γιατί δεν σε δώσαν κι άλλο? Στη Γαλλία που θα πάμε λασκατό θα τρώγουμε. Άρα ήρθαμε και στο Παρίσι. Αχα, και το ποτάμο Σικουάνας. Το πολλά έμορφο και τρανόν ποταμένο. Μανούλα. Εδώ είναι η Παναγία των Παρισίων. Ναι, σ' αρέσει? Εγώ δηλαδή τώρα είμαι Παρισιάνα. Ναι. Εδώ είναι η Παναγία των Παρισίων. Κοίτα. Ο Ασημάδης είναι. Πού είναι? Δεν τον ήρθες? Η Εσμεράλδα. Να, εκεί πίσω είναι, δεν το βλέπεις? Είναι εκεί που δεν φαίνεται. Τερέστεν το πόινατς, άμον παραστάρ. Βλέπεις, μαμά, πως είναι οι εκκλησίες των Καθολικών. Η Παναγία των Παρισίων είναι ναός γοτθικού ρυθμού. Και εδώ πολλά αγάλματα παέχουν. Αυτοί προτιμούν τα αγάλματα από τις εικόνες. Εγώ και θέλω τα αγάλματα, κρύα μάρμαρα. Ανθούλα, θα βγάλεις με ένα φωτογραφία εκεί σαν καμπάνας το κόφο σαν τον Κουασεμόδο. Θα ευγάλω. Και τέρεν, να βγάλουμε καλά και βάλε ένα τόσο ίντερνετ για να λέμε και το η Φιλινάδα η Εύα και να ζελεύω. Ίντερνετ είπαμε, πότε θα το μάθεις? Αφού εγρίξες το λέγω Κυπηριάς. Πολλά έμορφα έσαν όλα. Τι ωραίος που είναι ο πύργος του Άιφελ φωταγωγημένος. Εγώ την ημέρα δεν θέλω να ελέπατο. Άλλη φορά θα το δούμε την ημέρα. Τώρα είναι Παρίσι by night. Good night. Να σαν εσάς. Ατόπαλέγνατο αψίδα του Θριάμβου. Αυτό το χρηματοδότησε ο Ναπολέον ο Βοναπάρτης. Ο Ναπολέον, καλό παιδί. Σου άρεσε, μαμά, η αψίδα? Καλό είναι, μαμά, και να μοντεμέτερον την καμάρα το αρχαίο στη Θεσσαλονίκη. Όλοι εξαίρετα η Κερεκή. Ατόπα ο Μουστακίδης είπε το. Κάποιος είπε να το, αλλά ενέσπαλα ποιωσέ τον. Τα ηλίσια παιδεία ήταν στον Άδη ο τελικός προορισμός της ψυχής των ηρών και των ενάρετων. Τώρα άφησε τον Άδη και την νεκρούς, εγώ άμον επίνασα. Με στα ηλίσια παιδεία, όχι.
Είναι τα ηλίθια παιδεία. Τα σάντουιτς που είναι. Τώρα θα τα βρούμε. Πεινάω. Πολύ πεινάω. Όχι, προς τα τότε πρέπει να πάμε. Έλα μαμά, πάμε από εκεί. Δεν αφήνω, πεινάω. Στην αψίδα δεν θέλει να σε βγάλω. Η αψίδα του Θριάμβου. Εγώ λέγα την εψόφισα συμπίνα. Και τέτοια φωτογραφία αν θέλει να βγάλουμε. Άρα βγάλουμε και ησύχασο. Στην Ελλάδα γονάτο σαντουιτσάδικα και αυτά έναν κύβρα. Καλά είπα εγώ. Στο Παρίσι λασκατών θα τρώγω. Μανούλα, κύριε Άννα, γιατί η μαμά δεν θέλει να την παίρνω φωτογραφία? Γιατί τρώει το δεύτερο σάντουιτς. Έφαγε ένα και τώρα τρώει και το δεύτερο. Αέτσπα φαϊσμέν, πάμε εκεί με σκά. Τα βάσανά μου νετελέθαν. Κι άπα τώρα θα αρχινούν. Το ξενοδοχείο νέμουν λέγνα το Ήμπις και σε έναν πολλά έμορφον τοποθεσίαν. Ναι, αίκον έμορφον μέρος που δεν και βρήκε. Τα συνδυάζει όλα. Από τη μια το θόρυβο της Μεγαλούπολης και από την άλλη την ησυχία του νεκροταφείου. Άλλο μέρος κύβρα να βάλνε μας. Καρσία σαταφία. Η κάμαρη πά και χωρί μας. Άμον κοσαρί πινιές. Δω θα καβαλκεύαμε τα βαλίτσες να πάμε σ' άλλο τη μοιραία. Εμέν εσέν κάνε με να κοιμούμε απές ένα σιρτάρ. Αυκάσου παράθυρον. Ήμαρτα. Σήμερα θα πάμε στο πιο πολυτελές βασιλικό ανάκτορο της Ευρώπης, στις Βερσαλίες. Αχ, άξα θα έβγαινε το αίμα στο κεφάλι. Ασανεύρα. Γιατί? Γιατί θα έλεγω ξαν πόσες ζήναν οι βασιλιάδες. Ίντιανε θέλνανε πίναν. Έτρωγαν και έπιναν και το φτωχόν ξέκελο γαληρίαζαν. Έτσι ζούσαν όλοι οι μονάρχες. Άργιατα το ο κόσμον επικίνε επανάσταση. Ναι, στη Γαλλική Επανάσταση το βασιλικό καθεστώς ανατράπηκε. Ναι, έμορφα, άρα έτσι έπρεπε. Τα πράγματά σας και τα μάτια σας. Το ανάκτορο των Βερσαλιών είναι σήμερα Εθνικό Μουσείο της Γαλλίας και πόλος έλξης εκατομμυρίων τουριστών. Έχει 700 δωμάτια, 2.513 παράθυρα, 352 τζάκια. Αργανείτε, σιγά σιγά θα λες μας πόσα ανάγκη έχει. 370 γάλματα και 55 συντριβάνια. Μαμά, ποιος τη χάρη σου, θα πας και στις Βερσαλίες του Λουδοβίκου το παλάτι. Λουδοβικό, διαπέσε? Όχι, εκείνος επέθανε. Τι πότε πέθανε, νόησε το Μπουρζουλάν. Μαμά, προχώρα. Δεν μου λες, αυτός ο Λουδοβίκος λέει έκανε μπάνιο 3 φορές στη ζωή του. Τι σου θυμίζει? Τον πατέρα, τον Τάσο. Και τώρα πρέπει να μπαίνω στην ουράν για να μένω όλτσα του νους. Εγώ ντόσκα τον ερεύα στο παλάτι τη Λουδοβίκονος. Εσείς πάντε καθίστε εκεί στην είσοδο και εγώ θα είμαι στην ουρά. Όταν φτάσω πάμε όλοι μαζί. Καλά. Τι έγινε, Μανούλα? Είσαι μέσα στα χρυσά? Ναι, αλλά είσαι στο Λουδοβίκο το παλάτι. Όχι στις Βερσαλίες. Που ήταν πολύ καθαρός. Ναι, λουζότανε το χρόνο 2 φορές. 3 φορές. 3 φορές όσο Ναι. όλοι που ζούσε. Ναι. Αυτός πέρασε και τον μπαμπά. Ναι, καλά λες, είδες. Οι Βερσαλίες ήταν ένα απλό μικρό παλάτι που χρησιμεύε κυρίως ως καταφύγιο κυνηγιού. Ο βασιλιάς Λουδοβίκος ο 14ος το επέκτηνε με σκοπό να γίνει το πιο λαμπρό παλάτι της Ευρώπης. Κουρφετσάν, αβαρατσίδες. Αν νόμιζα τον είπες γεια σας.
Ατέν Μπερτράντε. Α, τα ξέρει η Μανούλα. Ατέ ποιος μάμα? Ατέ Ερμεντζούρε. Ερμεντζούρε, Όλα έτσι. Οι άνθρωποι σκοτούνταν, εφτάγνε, ογρασίρνε και στο τέλος πίνταν ανασπίσει. Ξαπλούνταν και άλλο κισκούνταν. Να σε επισκεφτούν όταν ανέβαιναν από εδώ. Εδώ έρχονται τα κουρκουλούκια. Τερέστην τα ταβάνια. Παναία μου. Και ξέρω ποιο να πρωτοτερώ. Τέναν αλέμορφο να σάλ. Η πολυτέλεια έδινε κύρος στους βασιλιάδες. Ωχ, εζαλίεν το κεφάλι να τερώ ουράγκα. Λες αγούτα όλα να είναι χρυσά. Μόσε, αντί να χαρείς και συναγωνισμόν επίναν ποιος θα έχει καλύτερον ανάκτορο. Όχι, εγώ εζαλίγα στον κόσμο. Για σκάθουμε λίγο να δακά. Αντί είναι στα χρυσά πέρασαν και την Πατούλαινα. Ποια είναι η Πατούλαινα? Και ξέρεις την Πατούλαινα, τη περιβερίεργη καρή. Εκείνη η παλά. Μας αρέσουνε. Εδώ μας αρέσει η αίθουσα με τα κάτωπτρα, τους καθρέφτες. Αυτοί νόμιζαν ποτέ δεν θα πεθάνουν. Εδώ μαμά έζησε η Μαρία η Αντουανέτα μέσα στη Χλιδί και την πολυτέλεια. Εκείνη την ανέκοψαν τη γούλανατς. Και εδώ έγριξαν το έτον βασίλισσα. Καλείο να ζω φτωχικά παρά να σπάζνε με άμμον την κοσάρα. Ούτε η Καρίνη το τσάις. Μας λέει να κάνουμε σύντομα. Γιατί θα φέρει το τρένο? Πίσω μας έρχεται πολλής κόσμος. Ναι, αμον τε πέραν το 20 γλυκορούνι να διώχνε μας. Τον Απολέοντα τον συμπαθείς μαμά? Πώς καλώς τον. Έλεγα να τον μεγάλαν εκείνος έναν τσιρτίτσανε το. Ναι, αλλά ήταν σπουδαίος. Ναι, πολλά σπουδαίος έτον. Για τα τόια καιρά τον ένα τον Ιωσήφινα. Λέγανε πολλά κόμενους είχε. Και εκείνος είχε πολλές ερωμένες. Ναι, εγρίξα την ήβρεν ο Φίλιππος τον Αθαναήλ. Εκελίενη την καιρό και ήβρεν το καπάκ. Ατίν θα έκαιγαν 2 σπίτια και έκαψαν ένα. Μανούλα. Ναι. Μανούλα, πώς ήταν οι εντυπώσεις παίζουν, ποιες είναι οι εντυπώσεις? Είδα τον Ναπολέοντα και πολλά χαρά. Τον είδες? Μα αυτά είναι βιταμίνες. Ναι, αλλά λέει εδώ στη Γαλλία όλα είναι μικρά, λέει. Γι' αυτό και αυτός ήταν μικρούλης. Ωραία. Στο Λούβρον και έρθεν η Κερεκή. Ούτε την Τζοκόντα είδε, ούτε την Αφροδίτη της Μήλου. Γιατί να έρχουνε? Για να σπάνω σαν έβρα το επέραντε μέτερον την Αφροδίτη και έχνατε να την. Mais tu es cette belle histoire d'amour que je ne cesserai jamais de lire. Des mots fragiles.
Écoute-moi. Je t'en prie. Je te jure. Ναι, σήμερα πού θα πάμε, στην κουτσιά Μαχαλά. Δεν έχουν εδώ στη Γαλλία κουτσιά Μαχαλά. Τη διασκεδάση του Παρισιού. Όταν πάω στο εξωτερικό και βλέπω όλοι αντό καθαρά έχνατα, τότε λέγω «Ντο μισκίνι με σε μισή Έλληνες». Ένα χαρτό παμπουθέν και λέψει. Εμείς στη Θεσσαλονίκη, όπου ευρύκνε έναν καθαρόν του βαρ, πάνε γράφουνε συνθήματα. Και απάν στα γάλματα ξύνε πογιάδες. Τσίπα Χριστί εμείς εμείς. Ναι, δεν θέλουμε. Μανούλα, αυτός ο γέρος πολλά τερίσε. Ναι, εσέντερ. Λες να είναι πόντιος. Αφού δεν του έδωσε σημασία. Μα, τι έγινε, μια από εδώ μας πάνε, μια από εκεί. Τι μας πέρασε στους στρατιώτες. Ατσιά, πότε είναι ξεγγεντόνομα Σικουάνας. Α, το και ξέρα το. Εγώ κάποτε έξα αδά συνέκραν την ποταμή εκάθετον έναν κορίτς Άννα έλεγαν ατέν. Αμανέτον ολίον ο κνιαρία και θέλνε να δουλεύσα χωράφια. Και ο κύρσατς όλου κούιζε να τέν. Σικουάνα, βλάχωσε τον εκείνη τίποτα άργετα το. Εδώ κάνα το όνομα είπανε με Σικουάνα. Ατά τα παραστράγκαλα ασονούσε βγάλτσατα. Γιώκ, σωστά λέγος. Και ατό εσύ ανέξεσα το. Ατό έξα το ασοναλέκον το μουστακίδι. Εκείνος ασόλε εξέρ. Τ' άρεσε Μανούλα ο Σικουάνας? Μ' άρεσε. Ναι, εσένα κυρία να σ' άρεσε? Ωραία. Παράπονο, ήθελα να δω την Μπριζίτη Βαρτό, τον Αλέν Τελόν, τη Λολομπριζίτα. Πού είναι? Mes amis, je dois m'en aller. Je n'ai plus qu'à jeter mes clés, car elle m'attend depuis que je suis né. L'Amérique, j'abandonne sur mon chemin tant de choses que j'ai. Η εγχείρηση στο Ισχύονατς επέτυχε. Τώρα μαμά θα πάμε να ψουνίζομαι στο κατάστημα τη Λαφαγέτ. Τόσο τον απεθερών της Νταϊάνας. Μαμά, Ναι. μαμά, πας και στο Λαφαγέτ στα πολυκαταστήματα. Γιατί να μην πω. Τι θα πάρεις από εδώ? Δεν έχουνε κι απές. Και τι δεν έχουν? Κανένα άρωμα, θες κανένα ρούχο? Αν ελέπω κάτι καλό και αρές με θα πέρα το. Πάει και αυτή η μέρα, σήμερα γυρίσαμε από εδώ και από εκεί για αρώματα, δεν πήραμε τίποτα και μετά που πήγαμε, όχι, κάναμε και μια βόλτα στον Σικουάνα, ναι, στο Λαφαγέτ. Και τώρα που γυρίσαμε, κυρία Άννα, τι? Δεν τρέπονται. Καλημέρα Μανούλα. Σήμερα είναι 3η 31 Δεκεμβρίου 2021.
13 τελειώνει ο χρόνος, Μανούλα. Στο διάλο να πάει αυτός ο χρόνος. Γιατί δεν ήταν καλός? Όχι. Γιατί, είχε χαράτσια? Τι χαράτσια και τι μαλάτσια, απ' όλα είχε. Ναι, αλλά εσύ είσαι στη Γαλλία. Αυτό το καλό ήταν, ναι. Εσύ, κυρία Άννα, είσαι έτοιμη? Πολύ έτοιμη. Σήμερα θα πάμε στην Νορμανδία, Μανούλα. Τι, τα... Τον εαυτό μου που βάφουμε και... Όχι, καλό τι με έβγαλε στο βαθιό που βάφουμε, που κάνω έτσι, που κάνω έτσι. Μανούλα. Δεν με αφήνει. Θα βγάλω την κυρία Άννα. Μανούλα. Αυτό το μέρος εν ψαροχώρι και όλοι πάνε να τρώνε μύδια. Η Κερεκή επίεν. Εσύ, μαμά, δεν θα φας μύδια? Πού επίνει η Κερεκή? Σε Λούνα Πάρκ? Ασυνόραντε χπάσταμε κι αν βρες συνέχεια. Εσύ δεν βάτε σαν αξιοθέατα. Εγώ θα κάθομαι απ' έσω πούλμαν. Ναι, αλλά δεν θα δεις τόσες ομορφιές. Ας με λέπω. Εσύ θα δεις κορτσόπονη με. Σ' όλια θέλεις να τρέχω. Τώρα θα βγάλω καινούργιο δόν. Ας είναι η υγρασία, τα στούδια μου όλοι πονούν. Όμως θα έχαθε την υπομονή μου. καλά, μη φωνάζεις. Τουλάχιστον θα πάμε, λέπω, με το καζίνο. Ναι, άλλο δουλειά εγκύχα. Στο καζίνο μα θα πάω. Κι λες να έβρεξε ένα γαμπρό να πέρσα τον και λάσχεσαι. Πάντα εμέν πρέπει να γαστρώνεις. Πάνε εδώ, πάνε εκεί, βαρέθασε. Ναι, πού θα έβλεπες τόσα ωραία μέρη αν δεν ήμουν εγώ? Ναι, τώρα θα έμεινε στο χουλιόν το κρεβατόπο. Λιόκ, άμα σουρούμενο να λάσκουμε να πέσει βρεσίν. Μία να δά, μία να εκεί. Για αυτά εδώ τι έχεις να πεις? Τα έμορφα όλα καλά είναι. Η μάνα τρώει και το παιδί κηδεί. Πάμε και θα γαζεύουμε. Όλοι πήγαν και είδαν το καζίνο, μόνο εμείς δεν πήγαμε. Εγώ είπα σε καζίνο και θέλω. Αυτά είναι για τα περεκεντέδες που όλα πάνε και χάνε τα παράδεσα του. Δεν είναι υποχρεωτικό να παίξουμε. Έλεπω να το απέξει. Και αν θέλεις τόσο πολλά να πας, σε παίρνεις μοναχέσα. Γιώκ να κουβαλείς και με τη γραία να δάκες. 80 χρονών καρύ να πάω στο καζίνο. Ποιος είμαι εγώ, ο Λευτέρης Πανταζής? Παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε μαμά και του χωρισμού ο πόνος, ας κοιμάται στην καρδιά. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά.
Μία είναι ώρα. Άντε, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Ναι. Δεν μη μας βρει χρονιά να κοιμόμαστε, μαμά. Η Κερεκείο σήμερον και θέλησε να έρθει με τεμάς στην Disneyland. Κι είδεν τα παιχνίδια. Αυτά να βγάλεις, δες τι ωραία. Τι ωραία τα κάνανε. Τα κάστρα. Τους ήρωες των παραμυθιών. Ο Ντόναλντ. Ο Ντόναλντ. Το παλάτι της ωραίας κοιμωμένης. Εγώ μωρόνιμαι να θέλω να ελέγχω τα παραμύθια και το παλάτι τη φανερωμένης. Η νύφη και ο γαμπρός. Θα έμπαινες στις βαρκούλες, στο τρενάκι. Θα ζούσες σαν σε παραμύθι, μαμά. Τε μόνο και χρώγα άμον παραμύθι. Μη μου πεις, ανατρίχιασα. Εγώ παράμονο λίγο να ρίχασα. Ούτε είδες και τα άρματα των Χριστουγέννων. Το άρμα του Άι Βασίλη. Και πόσα άλλα. Κυριάννα, σ' άρεσε? Ωραία, Ενώ η Κυριάννα ήρθε και τα είδε. Και εκεί είπεν, σαν δεν τρέπονται. Όχι, όλα της άρεσαν. Πώς έπαθε να το? Ατσά η Κερεκή το έπινεν μαναχέσα όλον την ημέρα. Άνοιξε, μάνα, άνοιξε. Δεν σου χτυπάει ξένος. Είναι το παιδάκι σου. Σαν δεν τρέπεσαι. Σαν δεν τρέπεσαι. Εις Μανούλα. Πώς πέρασες, Μανούλα? Εγώ εδώ, πώς να περάσω? Είδα το... Όλα τα έργα. Όχι, είδα το Ρίτσαν Μπάρτον την Τέιλορ, την Κλεοπάτρα. Εγώ σε έκανα δώρο την κουβέρτα του Γκρινιάρη. Γιατί άραγε? Γιατί? Γιατί γκρινιάρα είναι? Ναι, δεν είσαι γκρινιάρα, όλη την καημένη την Κυριάννα την μαλώνεις. Καλά την κάνω, αφού θέλει να πάει στο αυτό να... Δεν θα πάει. Στα μπουρδέλα. Όχι θα... Αυτό είναι, δεν μπορώ να μιλήσω. Δεν θα πάει. Ποιος θα κάνει? Το Λίντο δεν θα πάει. Σ' άρεσε, Μανούλα, η κουβέρτα του Γκρινιάρη? Όχι. Όχι, αλλά εγώ ήθελα, επειδή είναι τα μάτια, κοίτα, είναι ο Γκρινιάρης. Εγώ σε ρωτώ, Τα ας φρύδια ήταν ο του. Γκρινιάρης, δεν είχε άλλο χρώμα? Ο Γκρινιάρης και η Γκρινιάρα. Έτοιμοι, φεύγουμε. Να, καλό μας ταξιδάκι. Έχει πολύ κόσμο στο ασανσέρ, μαμά. Θες να ανέβουμε με τα πόδια από τις σκάλες? Μος εσύ επαλαλώθες, μετά από δάση θα βγαίνω. Εδώ έναν βούραν παράδες για να χτίζω το ισχύο. Και τώρα θα βγαίνω απάνω στον πύργο του Άιφελ να χαλάνα το. Τι θα γίνει τελικά? Είπα σε κυπάγω. Όμως άμα θέλεις έπαρμε σειρά σας να βγαίνουμε. Δεν θες να δεις το Παρίσι από ψηλά? Γεια, είδα το από φκά. Ανάποδη γυναίκα.
ensemble. Σου άρεσε μαμά ο Est-ce que j'existe encore? Je regarde cette vague qui n'atteindra jamais la lune. Tu vois, comme elle, je reviens en arrière. Comme elle, je me couche. Που ανέφερε. Μπράβο Μανούλα, άντε πάμε στη Ρόδα. Άντε, τελικά θα δεις το Παρίσι από ψηλά. Ωραίες. Είπα, μας φέρε κοκακόλα γιατί παραστομαχιάσουμε για να χωνεύσουμε. Εσύ ούτε φυσίγια θα φας, ούτε τίποτα. Τίποτα, αλλά σκέτο θα τρώω. Εσύ κυρία Άννα τι θα πεις που δεν μας φέρανε αυτά που πρέπει? Θα πεις? Δεν τρέπω τα λίγα, τροπή του. Μας δώσανε φυσίγια και νερό. Καλά ρε μαμά, 3 καφέδες θα βγεις. Λίγο να λαδώσω τα λιγώσω τα νερό, ξεράδικο. Μα με τα λασκατό που πάγαμε στη Γαλλία. Αμά ρε μαμά. Όλο λασκατό δεν τρώγαμε. Ωραίο. Δεν πρόλαβες. Τελευταία. Η γραία θα έρθεν. Αέτσβα τα 3 κορτσόπα εκλώσταν ευχαριστημένα. Au rythme de ses pas, la sangria coulait à la feria de Tolède. La fille qui dansait m'était montée à la tête. Quand un vent des Rio me dit l'ami, reste calme, car au bon torero, si tu regardes sa femme, mais elle s'avance vers moi et laisse tomber sa rose, avec un billet qui propose un rendez-vous à l'hacienda.